Αφού βγάλαμε το πρόγραμμά μας από την προηγούμενη μέρα, ξυπνήσαμε πρωί-πρωί και φτάσαμε στο σημείο G. Με την καθοδήγηση του συντρόφου μου για τη μορφολογία του βυθού και που ήταν η σφυρίδα των 15 κιλό, τότε ήμουν έτοιμος για να καταδυθώ στον πάτο. Το βάθος ήταν στα 44 μέτρα. Αφότου πλησίαζα στον πυθμένα δεν εντόπισα κάποιο ψάρι, όμως όταν έφτασα κάτω τότε διέκρινα από μακριά ένα άλλο ψάρι. Έτσι δεν έδωσα σημασία στη μορφολογία του βυθού και συνάμα για το άλλο ψάρι. Τότε κινήθηκα για να κυνηγήσω το άλλο ψάρι που ήταν μια αξιόλογη πίνκα. Κινήθηκα προς το μέρος της με σκοπό να την ευνηδιάσω και να την χτυπήσω. Δύσκολο με, εφικτό δε, όπως και το είχα πράξει. Είχα κάνει αρκετή κίνηση και πλησίασα αρκετά, κάτι που δεν με είχε επηρεάσει για να πατήσω τη σκανδάλη. Στη συνέχεια, με κρυφτικές κινήσεις, πήρα τα μπόσιτα της μισίνας και πήγα πάνω για να μην βραχώσει το ψάρι. Αφότου τράβηξα το ψάρι καμιά 10 μέτρα πάνω, τότε ελευθέρωσα το μουλινέ για να μην τραβάω ταλαιπωρία κατά την ανάδυση. Από εκεί και πέρα ήταν όλα εύκολα. Ήταν μια άνετη κουτιά που άγγιξε την τελειότητα. Αφότου έβγαλα το ψάρι στην επιφάνεια, διαπίστωσα ότι ήταν μια καλή βολή με τη μονόφτερη βέργα. Τέλος καλό, όλα καλά. Καλή 25η Σεπτεμβρίου να έχετε και καλές αναδύσεις. Γεια σας. Με το που τελειώσαμε τον απογευματινό περίπατο στην κορυφή του βουνού στα 1100 μέτρα με την καλή παρέα, αποφασίσαμε να πάρουμε το σκάφος για μια απογευματινή βόλτα στα ήρεμα και καταγάλανα νερά για χαλάρωση πριν από το δείπνο μας. Και έτσι όμορφα τελείωσε η μέρα μας. Φίλιππε, παίξαμε ψάρκα ή εφάμε? Εγώ έφα, εσύ έπαιξες.